Γεια σας φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε σε μια μικρή συνείδηση που έχουμε με το μόνο αυτή τη στιγμή και ας αρχίσουμε με τα κατατόπια. Ένας αγώνας που σίγουρα θα γράψει ιστορία. Είμαστε εδώ και θα δούμε τους μεγάλους αθλητές μας. Αλλά πρώτα ας δούμε λίγο τι γίνεται στα προσκήνια. Θα με καθάβδισουμε, γιατί όλοι είμαστε εδώ για να δούμε τα πράγματα. Για να το δούμε καλά. Θα κάνουμε ένα βίντεο τώρα και ένα βίντεο μετά. Που ελπίζουμε να σας αρέσουν. Οι διαδρομές είναι διαφορετικές από πριν, διότι υπήρχε κι άλλος αγώνας στο πρωί. Μεγάλος τελικός. Από τις κορασίδες δεν ξέρουμε ακριβώς ποιοι πέρασαν, όμως από τους έφηβους έχουν περάσει όλοι και οι 7, διότι θα ήταν πράγματι παράξενο να βγάλουν μόνο έναν εκτός. Όπως ακούστε φίλοι μου, είμαστε στο μόνο. Μην χάσετε αυτή τη μοναδική εμπειρία που δεν έχει αρχίσει ακόμα, διότι τώρα η ώρα είναι 6 και 13. Μην τη χάσετε. Ετοιμαστείτε λοιπόν για εμπειρίες τεράστιες. Αρχίζει από μόνος. Συγγενείς και φίλοι, ελάτε να συμφιλειωθούμε σε αυτόν τον αγώνα. Για το καλό και για το σωστό. Ετοιμαστείτε για αυτή την εμπειρία. Ελάτε εδώ και ζήστε μια φανταστική ώρα. Άμα σας αρέσει, ελάτε και αφήστε την ψοφοβία.